Χρόνια πριν, κάποιος μου ψιθύρισε ένα όνομα. Μου μίλησε για ένα μέρος όπου οι πέτρες έχουν μάθει να σωπαίνουν και να αντέχουν. Για έναν τόπο όπου η φύση και η ιστορία δεν είναι αξιοθέατα αλλά γιατρικό. Και για έναν άνθρωπο της πόλης που ζει μέσα στη βοή και τον πανικό. Αυτή η υπόσχεση ήταν αρκετή. Στις μεγάλες πόλεις το φως απλώνεται αργά και νοχελικά το πρωί. Εδώ στα ορεινά η Ανατολή έρχεται ξαφνικά. Δεν προειδοποιεί, δεν καθυστερεί. Και μέσα σε αυτό το φως όλα μοιάζουν να ξυπνούν αθόρυβα. Ο αέρας κουβαλάει μυρωδιές από χώμα και ανθούς και ο τόπος σου χαρίζεται απλόχερα, χωρίς να ζητάει τίποτα. Ο μεσηνιακός κάμπος απλώνεται ήσυχος μέχρι εκεί που φτάνει το βλέμμα, με μικρά χωριά σκορπισμένα στο βάθος και δρόμους που χάνονται ανάμεσα στα δέντρα. Μέσα στο χωριό όλα κυλούν ήσυχα, σαν να κρατά τον δικό του ρυθμό, απερίσπαστο από τη βιασύνη της εποχής. Το φως ακουμπά σιωπηλά πάνω σε φράχτες και αυλές. Είναι αυτές οι εικόνες που μέσα στην απλότητά τους σε σταματούν για λίγο. Είναι οι μυρωδιές και ο αέρας που ξυπνούν ξεχασμένες αισθήσεις. Φωνές ακούγονται από μακριά. Παιδιά που παίζουν κάπου εκεί, έξω από τους τοίχους. Ζωή που συνεχίζεται, την αισθάνεσαι, χωρίς να τη βλέπεις. Ο τόπος είναι ζωντανός, κι όμως στέκει ήσυχος κάτω από τις κορυφές, πάντα εκεί σαν να μην άλλαξε ποτέ. Λίγο πιο πέρα, ο τόπος αλλάζει, όχι απότομα, σαν να συνεχίζεται. Οι πέτρες είναι ίδιες, το φως το ίδιο, αλλά κάτι εδώ στέκει διαφορετικά, σαν να μην πέρασε ο χρόνος ή σαν να πέρασε και άφησε μόνο ό,τι άντεξε. Με το βλέμμα προς τη Λακωνία, στους πρόποδες της Ιθόμης, στέκει ακόμη η Λακωνική πύλη, κάποτε οχυρό απέναντι στους Σπαρτιάτες, φύλακας της αρχαίας Μεσίνης. Τώρα ανοιχτή, σιωπηλή. Το χωριό της αρχαίας Μεσίνης, με τον στενό του δρόμο και τα πετρόχτιστα σπίτια, είναι απόλυτα δεμένο με το τοπίο. Σπίτια το ένα δίπλα στο άλλο, χαμηλή τείχη, ήσυχο, όπως και ο τόπος γύρω του. Και ο δρόμος προχωρά,
μέσα στη γαλήνη ενός ανοιξιάτικου πρωινού. Είναι παράξενο το πως η πέτρα, κάτι τόσο ψυχρό και σκληρό, μπορεί να σου προκαλεί τέτοιο δέος. Η Αρκαδική πύλη δεν επιβάλλεται στο τοπίο. Είναι το ίδιο το τοπίο που βρήκε τη φωνή του μέσα από την αρχιτεκτονική. Το κυκλικό της σχήμα, μία τέλεια γεωμετρία μέσα στην άγρια φύση. Οι ογκόλιθοι στέκονται ακόμη εδώ, ακούνητοι, βαρύς από τις αναμνήσεις αιώνων. Αυτό δεν είναι απλώς ένα πέρασμα. Είναι το σημείο όπου η ιστορία αποφάσισε να σταματήσει και να μείνει για πάντα. Ο δρόμος οδηγούσε στη μεγαλόπολη. Από τον βορρά ερχόταν η ελπίδα. Ήταν το βλέμμα των Μεσσήνιων προς τους συμμάχους Αρκάδες. Η Αρκαδική πύλη δεν είναι ερείπιο, είναι μία δήλωση πως ό,τι χτίστηκε με αλήθεια και σκοπό δεν φοβάται τον γκρίζο της λύθης. Παραμένει εκεί, κάτω από τις κορυφές, συνεχίζοντας να ορίζει το πέρασμα προς το φως. Ανάμεσα στις δύο πύλες, ο χώρος ανοίγει. Αν οι πύλες έθεταν όρια, εδώ αυτά χάνονται. Η αρχαία Μεσίνη δεν σου αποκαλύπτεται αμέσως. Σε αφήνει πρώτα να χαθείς στο πράσινο, να νιώσεις την ησυχία του βουνού κι ύστερα απλώνεται μπροστά σου. Εκπληκτική μέσα στην απλότητά της. Τεράστια αλλά καθόλου ξένη. Ένας τόπος που χτίστηκε για να χωρέσει το όνειρο ενός λαού που επέστρεψε στην πατρίδα του. Εδώ ο χρόνος δεν κύλησε. Απλά στάθηκε για να ξεκουραστεί πάνω στις πέτρες και μας άφησε μια θέση για να δούμε κι εμείς πώς μοιάζει η αιωνιότητα όταν την αγγίζει ο ήλιος της Μεσσηνίας. Καθώς κατηφορίζεις στον αρχαιολογικό χώρο, το τοπίο αρχίζει να σου ψιθυρίζει. Δεν είναι απλώς μια ανασκαφή, δεν είναι μια στίβα από πέτρες τακτοποιημένες στη σειρά. Είναι μια ολόκληρη πόλη που αναδύεται μέσα από το χώμα, σαν να ξύπνησε από έναν ύπνο αιώνων και βρήκε το φως, ακριβώς εκεί που το άφησε. Στο στάδιο, οι κερκίδες μοιάζουν να περιμένουν ακόμα τις φωνές. Δεν είναι μόνο η πέτρα και το μέγεθος που σε κατακλείζει. Είναι το χώμα και τα αγριολούλουδα που φυτρώνουν στις σχισμές, οι ελιές που στέκονται τριγύρω σαν αιώνιοι μάρτυρες. Στην αρχαία Μεσίνη δεν χρειάζεσαι ξεναγό. Χρειάζεσαι χρόνο για να νιώσεις τον αέρα που περνάει και να καταλάβεις ότι αυτό το γκρίζο της πέτρας είναι τελικά το πιο ζωντανό χρώμα που είδες ποτέ. Είναι ένας τόπος που δεν ζητάει να τον θαυμάσεις, σε περιμένει απλώς να τον περπατήσεις και να θυμηθείς πως ό,τι έχει ψυχή δεν γίνεται ποτέ ερείπιο. Η μεσσηνιακή γη σε περιμένει να την ανακαλύψεις, όχι σαν επισκέπτης, αλλά σαν κάποιος που επιστρέφει στις ρίζες του. Άσε τον δρόμο να σε βγάλει εκεί που η πέτρα συναντά τη σιωπή, εκεί που όλα αρχίζουν ξανά,